Σόνια Θεοδωρίδου. Ήρθαν η ώρα σας. Ναι. Ήρθαν η ώρα σας. Εγώ είχα τη μεγάλη τιμή και χαρά, αν και τον Μίκη το γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια, από τα εφηβικά μου χρόνια, να τραγουδήσω αυτά που έχω σπουδάσει, τα συμφωνικά του έργα και πολύ πρόσφατα την Αντιγόνη και τώρα μελετάω την Μύδια που θα τραγουδήσω στο Μέγαρο Μουσικής σε λίγο. Ξέρετε, η έκπληξη είναι όταν τραγουδάς Πουτσίνι, Βέρντι, Μότσαρτ, ξαφνικά βρίσκεσαι σε κάτι που είναι πάρα πολύ δικό σου, πολύ οικείο σου. Είναι αυτή η παράξενη μουσική που είναι συμφωνική, που έχει αυτό το πλούτο της συμφωνικής ορχήστρας και όμως αυτό ρέει μέσα στο αίμα σου. Δεν είναι τίποτα ξένο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη συγκίνησή μου όταν τραγουδούσα τους στίχους του Έρος Ανίκατε Μάχαν από την Αντιγόνη. Διότι ναι, ήταν μια συμφωνική μουσική, ήμουνα μια σοπράνο, αλλά η ψυχή μου ήταν αυτή η ελληνική, η εκφορά του λόγου, αυτά που έλεγα. Και ξέρετε, ο Μίκης έχει κάτι. Δεν χρειάζεται να γράψεις τα λόγια ή να καταλάβεις τα λόγια. Χρειάζεται να διαβάσεις την παρτιτούρα και τότε ξέρεις δραματουργικά τι πρέπει να κάνεις. Και αυτή είναι η μεγάλη μουσική. Και εγώ σε ευχαριστώ, γιατί μαζί σου πέρασα τα ωραιότερα απογεύματα της ζωής μου μετά από 20 χρόνια απουσίας από την πατρίδα μου.
περήφανοι